Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Σε λίγο θα έχετε νεότερο όσον αφορά για την προσπάθεια του Άρη στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Και πάμε τώρα στον εκλεκτό καλεσμένο που έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή, τον πολύ γνωστό πρώην παίκτη του Άρη και άλλων ομάδων. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι εμείς τον αγαπήσαμε με τη φανέλα του Άρη. Καλησπέρα Χαβίτο. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Καλά, τώρα έκανα προπόνηση, πάω να βάλω τα παιδιά, το σχολείο, δουλειά. Μάλιστα. Έχουμε και τα παιδιά. Σαν πέρα από επαγγελματίας αθλητής, είσαι και πατέρας, οπότε και αυτά γεμίζουν την καθημερινότητά σου. Θεσσαλονίκη είσαι ή Κομοτηνή? Όχι, Κομοτηνή. Κομοτηνή, μάλιστα. Ελπίζω να έχει έναν ωραίο ήλιο όπως έχει δώσει στη Θεσσαλονίκη και εκεί στην Κομοτηνή, Εδώ, ναι, εκεί υπάρχει καλύτερο καιρό. Εδώ, σήμερα δεν κάνει κακό, αλλά εντάξει. Μάλιστα. Τι θα πει πολύ εδώ. Και εσύ, όπως όλος ο κόσμος εχθές, απόλαυσες το θέαμα που προσέφερε το Champions League? Ναι, είδα το αγώνα, είδα όλες τις αγώνες. Εμείς μόλις έχουμε ευκαιρία το βλέπουμε και χθες ήταν... Στεναχωρέθηκες? Ναι, γιατί θέλω... όχι πολύ, γιατί βλέπω ότι η Ατλέτικο έπαιξε μια χαρά, κάνει τη δουλειά που πρέπει να το κάνει. Άμα θέλει να κερδίσει, δώσε όλα και κέρδισε αυτός που θέλει παραπάνω, πιστεύω. Και εντάξει, εγώ θέλω να περάσει τη Βαρκελόνη, αλλά δεν είμαι πολύ ασχολημένος γιατί πες στο Ατλέτικο. Μ' αρέσει πώς δουλεύει και Ατλέτικο. Εσύ πέρασες μάλλον από την Μπαρτσελώνα, δεν ξέρω αν υποστηρίζεις την Μπαρτσελώνα στο Champions League. Εγώ πέρασα εκεί και έπαιξα ένα αγώνα. Έπαιξα ένα ημίχρονο και έπαιξα μια φορά. Αυτό είναι... Πότε θα να γίνει. Ήταν ένα όνειρο παιδικό να παίξεις στην Μπαρτσελώνα, να φορέσεις τη φανέλα της Μπαρτσελώνα? Βέβαια. Πρώτα απ' όλα είναι όνειρο να παίξω σε μια μεγάλη ομάδα, σαν Μπαρκελόνη. Τους μικρούς, μετά πάω πρώτη ομάδα, είναι άλλο πιο μεγάλο όνειρο. Και μετά να παίξω Champions League, με δώσει μια ευκαιρία, είναι τέλεια. Αυτό δεν το πιστεύω, δεν το περιμένεις ποτέ. Αλλά σαν το όνειρο να φορέσεις τη φανέλα του Άρη και να κερδίσεις με την ομάδα του Άρη την Αθλέτικο δεν υπάρχει, Ναι, και άλλο είναι αυτό. Και μόλις κερδίσουμε εδώ με γκολ που έβαλα γκολ και κερδίζουμε εκεί. Αυτό δεν το περιμένεις, δεν το πιστεύεις πολύ. Εμείς πιστεύουμε με τα δουλειά που κάνουμε, αλλά κανονικά είναι πολύ δύσκολο. Αλλά το κάναμε. Πιστεύουμε στα δουλειά μας και το κάναμε. Φαντάζομαι εκείνη την ημέρα είχες πάει στο τηλέφωνο σου από τους Ισπανούς δημοσιογράφους, εκεί ήταν δύσκολο γιατί ταξιδεύουμε και μετά όλη τη νύχτα και έχει κόσμο, αλλά αυτή η μέρα κλείσουμε. Και μετά μιλάμε, άλλη μέρα μίλασε με όλοι. Στο Champions League είπες ότι δίκαια κέρδισε η Αθλέτικο. Ποια βλέπεις να φτάνει στην κατάκτηση? Τον Ατλέτικο? Όχι, στην κατάκτηση του Champions League. Εντάξει, άλλαξε λίγο κάτι γιατί όλοι περιμένουν να το κρατήσει το Βαρκελόνη που είναι όλο κανονικό, αλλά και είναι καλό να περάσει η Ατλέτικο γιατί βλέπεις στο ποδόσφαιρο μπορεί να πει χαλαρώσεις γιατί είναι ποδόσφαιρο. Κάποια στιγμή γίνεται έτσι, όποιος το θέλει παραπάνω, όποιος δουλεύει καλά και κάνει τα δουλειά καλά και έχει καλοί παίκτες βέβαια, μόνο αυτά, μπορεί να περάσει. Δεν υπάρχει όνομα, δεν υπάρχει παίκτες, μόνο δουλειά και ομάδες. Ο πρώην συμπαίκτης σου, ο Κόκκε, εχθές με τη λήξη του αγώνα έγραψε στο Facebook ότι μόνο ο Άρης κερδίζει μέσα στην έδρα της Αθλέτικο. Το διάβασες? Ναι, διάβασα και το άλλη φορά και το Βαρκελόνη, αλλά είναι διαφορετικό αυτό. Εντάξει, αυτός είναι από Μαδρίτη και μόλις ευκαιρία πιστεύω κάτι. Εγώ είμαι Βαρκελόνη, δεν έχει πρόβλημα, αλλά Βαρκελόνη στην πρωτάθλημα κέρδισε και εκεί, είναι άλλα πράγματα. Εσύ τι θα του απαντούσες στο Facebook, τι θα του έγραφες? Τίποτα, εγώ δεν γράφω τίποτα, όχι. Τίποτα. Είμαι φίλος εκεί, βλέπω τα αγώνα και κάτσω εκεί και μετά είναι αργά και έχω τα παιδιά και γιατί μετά την νωρίς. Δεν θα του γράφεις η ζωή κύκλους κάνει, Κόκκε, περίμενε του χρόνου, Δεν ξέρω, όχι, δεν γράφω τίποτα. Εγώ, εντάξει, κάποια στιγμή γράφω κάποια πράγματα, αλλά δεν γράφω πολύ. Δεν σ' αρέσουν αυτά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Δεν σ' αρέσουν αυτά?
Facebook, Twitter. Γράφω κάτι, αλλά όχι πολύ. Δεν μου αρέσει πολύ να είμαι εκεί μέσα. Μάλιστα. Έτοιμος τώρα είσαι για τον επόμενο σταθμό της καριέρας σου? Αν δεν κάνω λάθος, είσαι ελεύθερος από τον Παθρακικό. Ναι, τώρα τελειώνω στη Ιουνίου και περιμένω πάλι άλλο καλοκαίρι, τι θα γίνει, πώς πάμε, τι κάνουμε. Κάθε καλοκαίρι ο Άρης είτε παίζει στην Α Εθνική είτε στη Γ που ατύχησε τώρα τα 2 χρόνια, το όνομά σου είναι πάντα στις εφημερίδες. Ναι, πάντα είναι εκεί, αλλά μετά δεν πάω εκεί, δεν μου κάνεις πρόταση. Εντάξει, πέρσι ήταν κάποια δυσκολία γιατί δεν ξέρει ούτε η Προέδρος έχει, υπάρχει δυσκολία για Προέδρο, για που είναι η ομάδα, μπερδεύτηκε λίγο, όπως είναι λίγο Ελλάδα, ναι. Για οργάνωση και εκεί. Και εγώ περίμενα, αλλά περίμενα πολύ, μέχρι 20 κάτι Ιουλίου και λέω δεν μπορώ να περιμένω άλλο, γιατί εγώ είμαι επαγγελματίας και δεν μπορώ να χάσω όλη τις ομάδες που είχα τότε, χάσω κάποιας. Ναι. Και περίμενα μέχρι τη στιγμή που μπορούσα. Μάλιστα. Τώρα ο Άρης θα είναι στη Β' Εθνική. Αν σε χτυπήσει, σε καλέσει στο τηλέφωνο, θα συζητήσεις μαζί του? Ναι, τον είπα εγώ. Και πριν μου ρωτήσαν και λέω ναι, δεν έχω πρόβλημα, μου αρέσει εκεί, η οικογένεια θα αρέσει και την πόλη και την ομάδα. Και το θέμα είναι να είναι όλα καθαρά, να είναι όλα καλά, να ξέρει που είναι, ποιος είναι ο Πρόεδρος και μετά μου κάνει πρόταση, είπα δεν έχω πρόβλημα εγώ. Είπες ότι έχεις μιλήσει με ανθρώπους στο Άρη? Μέχρι τώρα όχι. Εγώ μίλησα με τα ραδιόφωνα και αυτά, κάποιος που είναι από εκεί με ρωτάει, λέω ναι δεν έχω πρόβλημα, όλοι ξέρει. Μάλιστα. Αλλά εγώ τώρα και είναι ατομικά, προσωπικά δεν μίλησα ακόμα. Περιμένω εγώ. Αν θέλει να μου κάνει πρόταση, εγώ είμαι εδώ. Μάλιστα. Αυτό θα το κρατήσουμε. Περιμένουμε το Χαβίτο. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζω την επόμενη συνέντευξη να είσαι εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ. Θα δούμε. Άμα αυτό θέλει και εγώ θέλω, δεν είναι πρόβλημα. Σε ευχαριστώ. Άμα τις δύο θέλει, θα συμφωνία έρθει πάντα. Μπράβο. Αν θέλουν και οι δύο θα έρθει η συμφωνία εύκολα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Καλώς μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, γεια.